Ονομάζομαι Κυριακή Γονή. Είμαι εικαστικός. Το λέω με μια μικρή αμηχανία γιατί δουλεύω σε πολλά επίπεδα με κάποιο τρόπο. Έχω και ένα παρελθόν στην κοινωνική ανθρωπολογία και δουλεύω με αρκετά μέσα και με πολλή έρευνα. Το Data Garden είναι, αν μιλήσουμε για την εγκατάσταση αυτή καθεαυτή, είναι μια εγκατάσταση η οποία περιλαμβάνει διαφορετικά μέσα, δηλαδή αποτελείται από βίντεο, από συνεντεύξεις, από κείμενο δικό μου το οποίο χρησιμοποιείται σαν voice-over στο βίντεο το κεντρικό, από σχέδια, από ένα ηχητικό εξακάναλο κομμάτι, από κάποια prints. Η πρώτη φορά που το είδα ήταν σε μία βόλτα. Κάτι σαν αυτοκόλλητο μαύρο ακανόνιστου σχήματος. Η ιστορία αυτή καθεαυτή εξελίσσεται μεταξύ του 2019 και του 2020. Υποτίθεται ότι εγώ συναντώ μία ομάδα ανθρώπων οι οποίοι μοιράζονται μαζί μου μια διαδικασία συγκεκριμένη που αφορά στην ιδιωτικότητα, τη διαχείριση των δεδομένων, των προσωπικών δεδομένων και όλο αυτό το συνδέουν και το σχετίζουν με ένα συγκεκριμένο φυτό, το οποίο μεγαλώνει αποκλειστικά και μόνο στο λόφο της Ακρόπολης. Τώρα, από αυτά που σας είπα όλα, υπάρχει το κομμάτι που είναι πραγματικό, το οποίο είναι η ύπαρξη αυτού του φυτού. Υπάρχει το κομμάτι του ζητήματος που αυτή τη στιγμή υφίσταται σε σχέση με την επιτήρηση και την ιδιωτικότητα, το οποίο το βιώνουμε στην καθημερινότητά μας. Η ομάδα αυτή των ανθρώπων δεν υπάρχει. Είναι κάτι το οποίο το έβγαλα εγώ από το μυαλό μου, ώστε να δημιουργήσω μια αφήγηση και να την πάω στο μέρος που ήθελα. Και υπάρχει και το κομμάτι που συνδέει αυτούς τους ανθρώπους, την αφήγηση για την ιδιωτικότητα, την επιτήρηση, τη μνήμη και ίσως τη διαχείριση αυτής της ψηφιακής μνήμης, με το φυτό. Που αυτό που συνδέει αυτά τα δύο είναι η αποθήκευση της ψηφιακής μνήμης στο DNA του φυτού. Θυμάμαι ότι ξαφνιάστηκα γιατί δεν είχα ξαναδεί κάτι παρόμοιο στην περιοχή. Παρ' όλα αυτά δεν το φωτογράφησα και συνέχισα τη βόλτα μου. Είναι ένα φυτό το οποίο είναι μέρος μιας ευρύτερης οικογένειας φυτών που φύεται στα παράλια της Μεσογείου, αλλά αυτό το συγκεκριμένο, με χαρακτηριστικά συγκεκριμένα που τα ορίζουν οι βοτανολόγοι που το έχουν ερευνήσει και δημοσιεύσει, εντοπίζεται μόνο στην περιοχή της Ακρόπολης. Μικρομέρεια Ακροπολιτάνα. Έκλεισα τα μάτια με την ελπίδα να μπορέσω να συγκεντρωθώ. Προσπάθησα να φανταστώ ένα πυκνό μυστικό δίκτυο από ρίζες κάτω από την Ακρόπολη. Μου φαινόταν ακραίο, σχεδόν εξωπραγματικό. Όταν λέμε ψηφιακή μνήμη στο DNA ενός οργανισμού, εννοούμε ότι έχουμε, για παράδειγμα, ένα κείμενο, σωστά, αποθηκευμένο σε έναν υπολογιστή. Υπάρχει ήδη σε μορφή 0-1, έτσι δεν είναι, μέσα στον υπολογιστή. Και υπάρχει μια συγκεκριμένη διαδικασία, η οποία έχει ήδη δοκιμαστεί, όπου αυτό το 0-1 μεταφράζεται στα γράμματα του DNA και μεταφέρεται σε ένα βακτήριο, το οποίο μεταφέρεται μετά στο DNA του φυτού. Αυτή είναι η διαδικασία. Έχεις αναρωτηθεί ποτέ πόση ενέργεια χρειάζεται για να αποθηκευτεί και να διατηρηθεί η ψηφιακή μας μνήμη? Αυτή τη στιγμή τα δεδομένα μας, τα οποία διατηρούνται σε κέντρα δεδομένων ανά τον κόσμο, καταναλώνουν πάρα πολύ ενέργεια και θεωρούνται ένας από τους βασικούς λόγους που αυτή τη στιγμή το αποτύπωμα το ενεργειακό στον πλανήτη δημιουργεί πρόβλημα. Οπότε όλο αυτό που εμείς θεωρούμε άειλο, τις φωτογραφίες που βγάζουμε στο κινητό μας, τα τραγούδια που έχουμε στο MP3 μας κτλ., όλα αυτά έχουν ένα βάρος και έχουν επιπτώσεις πάνω στο κλίμα. Αυτό το φυτό έχει μια ιδιαίτερη ιστορία, δηλαδή από την πρώτη φορά που επίσημα εντοπίστηκε από βοτανολόγους, μέχρι τη δεύτερη φορά που ξαναεντοπίστηκε, το θεωρούσαν εξαφανισμένο. Και εγώ στέκομαι λίγο στην έννοια της εξαφάνισης ως μια πιθανή στρατηγική επιβίωσης και αντίστασης. Δηλαδή κάνω εκεί μια αναλογία με το τι σημαίνει να μπορείς να καλύψεις ή να σβήσεις τα ίχνη σου και στον διαδικτυακό κόσμο. Άρα παίζω λίγο με αυτή την έννοια της αορατότητας, αν μπορούμε να πούμε κάτι τέτοιο στα ελληνικά. Με αυτόν τον τρόπο αντιστεκόμαστε στην τροφοδότηση ενός εξελιγμένου συστήματος επιτήρησης. Μην επιτρέψεις ποτέ σε κανέναν να ελέγχει τη μνήμη σου.
Για μένα προκύπτουν σίγουρα ζητήματα, ηθικά ζητήματα, τεχνολογικά ζητήματα, διαχείριση των ίδιων των δεδομένων εν τέλει, ποιος θα έχει αυτή την τεχνολογία, ποιος θα μπορεί να την ελέγχει, τα οποία ζητήματα υπάρχουν τώρα και με άλλες μορφές. Υπάρχει μια όλο και μεγαλύτερη ανάγκη, τάση να καταγράφουμε τα πάντα, να αποθηκεύουμε τα πάντα, χωρίς απαραίτητος να επιστρέφουμε σε αυτά. Δηλαδή, σκέφτομαι πόσες φορές έχω το κινητό μου στην τσέπη και απλά επειδή μπορώ, το βγάζω και βγάζω φωτογραφίες, τις οποίες σχεδόν ποτέ δεν ξαναβλέπω. Ως ένας άνθρωπος που ζει τώρα, ενδεχομένως προβάλλω τα παροντικά μου ερωτήματα σε ένα πιθανό μέλλον. Η πόλη αυτή προσπαθεί να αντισταθεί ενδεχομένως σε πράγματα τα οποία συμβαίνουν. Οπότε γι' αυτό το λόγο λειτουργεί ως ένα ιδανικό σκηνικό για μια τέτοια ιστορία. Παρ' όλα αυτά, αυτό δεν το λέω ποτέ, δεν το ονοματίζω ως τέτοιο. Υπάρχει ενδεχομένως στο παρασκήνιο με κάποιο τρόπο. Αποτύπωσα ό,τι θυμόμουν από τις 3 συναντήσεις, λόγια, εικόνες, ακόμη και τα φυτά, που δεν κατάφερα να βρω.